Ως γεννήθεν χαράς στον κόσμο, ακαλή ώρα, καλή ημέρα, καλό παιδί σε γεννήθεν, όξε γεννήθεν, όξε γεννήθεν ουράνε στάθε, τον γεννήσεν η Παναγία, τον ανέστησεν η Παρθένος, η Παρθένος, και καβάλτεψε χρυσοπουλάρι, και κατήβες στο σταυροδρόμι, σταυροδρόμι και μυροδρόμι, και μυροδρόμι, έρπαξαν ατονοί συλλευραίοι, συλλευραίοι και μυρευραίοι, ασακριτήκα για συγκαρδία, για συγκαρδία, και μ' έσταξε πολύ κεφάτε, όπου έσταξε μύρον εστάτε, μύρον εφάτε, μυρίστε να ο κόσμος όλε, για μυρίστα το γέσι απέναν, καλέμα απέναν, και τα αντίχριστου τα παλικάρε, και τη